Postilla da Main Street, kad ti kipare a tu Mickey Mouse ti si se. Tora si vare a ti, pite oli si vare a ti, che do pedia vopsa da geni, le ti strellis me di vare a ti, me se chiamerò, fa parte so, e la delimo, sti vare a ti. Και στο πρωί θα περνάμε καλά. Με σαν πέσκες λέει ξανά. Με φίλους που έχουν καλή καρδιά. Για γνωστοί όλοι είναι εδώ. Για γιορτή με τρελό χορό. Λίγο παλιά γέλα πιο κοντά. Να χορέψουμε αγκαλιά. Εμπρός παιδιά χορέψουν σαν τρελή. Περνάμε καλά. Στην παρέα αυτή. Η παρέα του Μίκη. Και τώρα, ο Μίκη Μάους! Γεια σας, παιδιά! Ευχαριστούμε που ήρθατε! Η σημερινή εκπομπή θα είναι πολύ διασκεδαστική! Εμείς θα το κρίνουμε αυτό! Ας αρχίσουμε με τον Χιούι, τον Ντιούι και τον Λιούι! Τα Backstreet Boys! Α, γεια σου, Μίνι, θέλεις να πάμε για πίτσα μετά την εκπομπή? Φυσικά, Μίκη! Αν καταφέρουμε να κάνουμε εκπομπή, ο υπολογιστής μου δεν λειτουργεί! Δεν μπορώ να κάνω τίποτα! Άσε με να βοηθήσω! Όχι, δεν πειράζει. Θα ρωτήσω τον καθηγητή Φον Ντρέικ. Εκείνος θα ξέρει. Αυτός ο Ξαρόλας! Μίκη Μάους, δεν το πιστεύω ότι ζηλεύεις! Ο πανέξυπνος καθηγητής Φον Ντρέικ, δηλαδή εγώ, βρήκε το τεράστιο πρόβλημα που είχε ο υπολογιστής σου, Μίνι. Το πρόβλημα είναι μπακετά κερία! Μπαταρία, Μίνι! Χα! Κι εγώ θα το βρίσκα αυτό! Θα μπορούσες, αλλά δεν το έκανες. Νομίζεις ότι τα ξέρεις όλα, έτσι? Μα έχει αποδειχθεί στους εργαστηριακούς ελέγχους. Δεν μπορείς να τα ξέρεις όλα, καθηγητά. Κανείς δεν τα ξέρει. Ω, έχεις κανένα επιχείρημα για αυτά που υποστηρίζεις? Το βρήκες, εξυπνάκια. Ορίστε μια απόδειξη ότι δεν ξέρεις απολύτως τίποτα. Για προσπάθησε λοιπόν, γιατί δεν υπάρχει τίποτα, μα τίποτα στον κόσμο, ούτε το παραμικρό πράγμα το οποίο να μην γνωρίζει ο επιστήμον Φον Ντρέικ. Α, μα δεν μπορεί να τα ξέρεις όλα και θα τα αποδείξω. Κι εγώ θα βοηθήσω. Κι εγώ. Εγώ μπορεί να μην ξέρω πολλά, αλλά αυτό το ξέρω όλα, δεν τον αντέχω. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Μαμά μου πήρε την ατάκα. Έχω μια ερώτηση, ξερόλα. Πες μας τι θα δούμε στη συνέχεια. Σύμφωνα με τους αλάνθαστους στατιστικούς μου υπολογισμούς, ο υδροπίδακας. Χα, κατά τύχη. Ο υδροπίδακας. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, 2, 2, 2. Oh, πάντα κολλάει στο 2. Πώς θα ξεκολλήσω τον πύραυλο από το έδαφος, αν δεν μπορεί να μετρήσει ούτε καν μέχρι το 1. 2. Με αυτό το πρόβλημα θέλει πολύ σκέψη. Και για να σκεφτώ χρειάζομαι το καπελάκι σκέψης, το οποίο ευτυχώς είναι το σκουφάκι του μπάνιου. Δεν υπάρχει καλύτερο μέρος να σκέφτεσαι από το μπάνιο. Όχι μόνο σου δίνει ιδέες, αλλά βρέχεσαι, σαπουνίζεσαι, κάνεις ένα ντουζάκι, βρε αδερφέ, τέλος πάντων. Τι αναπάρει, γιατί δεν τρέχει το νερό? Μάλλον κάτι δεν λειτουργεί σωστά. Για να δούμε. Παγωμένο. Πολύ ζεστό! Αυτό το ζεστό νερό με έχει νευριάσει! Αλλά όχι για πολύ! Ο καθηγητής θα δείξει σε αυτή την παλιά βρύση ποιος είναι το αφεντικό, μια και καλή! Σας παρουσιάζω το λουτρό του Φον Ντρέικ για σκέψη και επίλυση των προβλημάτων. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να σκεφτώ είναι ένα πιο σύντομο όνομα. Τέλος πάντων, αυτό εδώ τα έχει όλα. Υδροαυτόματη πίεση νερού, αυτόματες βρύσες, έχει και αυτόματη κουτίνα. Και συναγερμό για να τρομάζει τους διαρρήκτες μπάνιων. Ωραία. Και τώρα ο καθηγητής μπορεί να αρχίσει να σκέφτεται. Πρώτα πρέπει να κλείσω το συναγερμό. Ωραία, και τώρα θα παίξω με το πλαστικό παπάκι για καλύτερη χαλαρωτική σκέψη. Πρέπει να ανοίξω τη βρύση.
μεταφορική τώρα, πάντα όταν βρίσκεσαι στο μπάνιο. Εντάξει, έρχομαι, μην είσαι ανυπόμονη. Έχω ακουστά για μεταφορές στο σπίτι, αλλά όχι μέσα στο σπίτι. Μα τι έκανα, βγήκα έξω γυμνός. Μάλλον μετέτρεψα το ντουζ μου σε μηχάνημα μεταφοράς. Πανέξυπνο αυτό, έτσι. Θεέ μου, ξέχασα να ρυθμίσω το στέγερ μου. Ωραία, γυρίστε πίσω, γυρίστε την πανέρα. Πω, λάθος μετρήσεις. Λίγες ρυθμίσεις ακόμη και θα γυρίσω σύντομα σπίτι μου. Α, καλύτερα. Σπίτι μου, σπιτάκι μου. Ηλίθιο ντουζ. Αν δεν ήμουν ήδη βρεγμένος, θα σου έλεγα τι θα σου έκανα. Γυρνά πίσω. Δεν είσαι νηπτήρας, αλλά μπανιέρα. Γιατί η μπανιέρα μου δεν είναι σπίτι? Για κοίτα εδώ ή εδώ. Τρελάκι! Φτάνει πια! Αρκετά σε ανέχτηκα, πάλι μπανιέρα. Από εδώ και στο εξής θα περπατάω. Απομακρύσω από την μπανιέρα, περίεργε κλέφτη. Σε προειδοποιώ, δηλαδή πρόκειται για προειδοποίηση. Αλλά καταλαβαίνεις τι εννοώ. Φύγε μας! Αυτό ήταν. Επιτέλους πλήθηκα. Η μπανιέρα του Φον Ντρέκ για σκέψη και επίλυση των προβλημάτων είναι να αποτυγεί. Συγγνώμη! Τι κάνεις εδώ? Κατέβα το τραπεζάκι μου! Δεν θέλω τίποτα! Ούτε λίμνες, ούτε τρενάκια, ούτε λοντάρια, μόνο το εργαστήριο μου. Και ξέρετε κάτι? Μόλις μου ήρθε η ιδέα για το πώς θα φτιάξω αυτόν τον πύραυλο που κολλάει στο δύο. Δύο, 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 δύο. Αυτό ήτανε. Ιούπι! Τώρα δεν έχω να ανησυχώ για τίποτα άλλο, γιατί και τα δύο λύθηκαν και είμαι ακόμα μια ιδιοφυΐα. Και κανείς δεν θα μάθει τι πήγε στραβά. Παρακαλώ. Γεια σου, Μίκη. Τι κάνεις? Όχι. Δεν ξέρω τίποτα για ένα μεγάλο πύραυλο σε μια μπανιέρα και κάλεσες λάθος τσάρισμο. Αντίο. Τι ωραία περιπέτεια! Με πολύ χιούμορ! Πολύ χιούμορ! Το βρήκα, καθηγητά! Πόση ώρα χρειάζεται η Τίνκερμπελ για να πετάξει από τη χώρα του ποτέ στο Λονδίνο? Για πες μας! 2 ώρες και 45 λεπτά, εκτός αν δεν φτάσει ποτέ, ποτέ, ποτέ! Αστείο ήταν η χώρα του ποτέ! Καλό ήταν αυτό! Στοίχημα ότι αυτό δεν το ξέρεις. Σε ποιον είναι και αυτό το αυτόγραφο? Αυτός, γλυκιά μου, είναι ο γραφικός χαρακτήρας του Κάπτεν Χουκ. Ή μάλλον γατζικός χαρακτήρας. Να πάρει! Έχω ταξιδέψει σε όλες τις θάλασσες και δεν έχω ξαναδεί τόσο έξυπνη πάπια. Πού άφησα το σημειωματάριό μου? Κοίταξες το καπέλο σου, ε! Στο καπέλο μου? Όχι! Έχω μια ιδέα! Αλλά όχι! Όμω! Δεν είναι δικό μου! Ορίστε! Πού είναι το καπέλο μου? Εντάξει! Πόσες χρυσές καμήλες έφερε ο Αλή Μπαμπά στην πόλη του Αλαντίν? Νομίζω ότι ήταν 75! Ξέρω τι χρειάζεται! Μια κουταλιά ζάχαρη! Συγγνώμη, παιδιά, αλλά το γουρουνάκι έχει δίκιο! Το σπίτι από τούβλα! Αυτό ανήκει στη Σταχτοπούτα. Να περάσετε καμιά φορά. Είναι στο κάστρο. Η Χιονάκη είναι η πιο όμορφη από όλες. Μπουκάλι, πιο μπουκάλι. Τι μέρα κι αυτή. Πολύ κουραστική μέρα. Θα λέγω ότι όλοι φοβόμαστε τον κακό μας σε αυτό.
Μα πότε θα φύγει τα? Ποια μέρα να τον περιμένω? Κυριακή! Θα έρθει Κυριακή! Συγγνώμη για την ενόχληση, καθηγητά! Α, λοιπόν, Μίκη, έχεις κι άλλη δύσκολη ερώτηση για τον καθηγητή? Φοβήθηκα! Έτσι, διάβασε μου γράμμα-γράμμα τη λέξη τζιτζίρο μη τζιχότζιρας. Ταύ, ζήτα, γιώτα, νι, ταύ, ζήτα, γιώτα, ρο, όμικρο, μη, γιώτα, νι, ταύ, ζήτα, γιώτα, ρο, όμικρο, χι, όμικρο, ταύ, ζήτα, γιώτα, ρο, αλφα, σίγμα. Α, Μίκη, σταμάτα κι άστο να πάει στην ευχή. Ω, μα κάτι θα υπάρχει που δεν ξέρει. Να τα ξέρεις όλα, το κεφάλι σου δεν είναι πολύ μεγάλο? Ηρέμησε, Μίκη, είσαι πολύ σφιγμένος. Η επόμενη περιπέτεια, φυσικά ξέρω ποια είναι, ίσως ηρεμήσει λιγουλάκι. Και φυσικά έχει πρωταγωνιστεί εμένα. Σε κούραση με τον Φον Ντρέι. Πάρτε το γύρο! Γεια σας! Είμαι ο καθηγητής Λούντβιχ φον Ντρέικ, ικανός για τα πάντα και κυρίως για την αντιμετώπιση του στρες. Και μαζί μας ο αφαιρετής του άγχους. Ο ανιψιός μας έχει πολλά άλυτα προβλήματα και πολύ κακή διάθεση. Αλλά μην ανησυχείτε, θα χρησιμοποιήσουμε τη μέθοδο του Φον Ντρέικ για να τον ηρεμήσουμε. Τώρα, με τις τελευταίες μεθόδους χαλάρωσης, θα τον κάνουμε να αισθανθεί πολύ καλύτερα και πολύ πιο ήρεμα. Για να χαλαρώσουμε τον ασθενή, πρέπει να δημιουργήσουμε μια ήρεμη ατμόσφαιρα, ηρεμώντας όλες τις αισθήσεις. Την όραση, την αφή, την ακοή, την όσφρηση και τη γεύση. Το απόλυτο σκοτάδι είναι ο καλύτερος τρόπος να ξεκουράσουμε τα μάτια μας. Γι' αυτό και θα χρησιμοποιήσουμε το κράνος του σκοταδιού. Δεύτερον, πρέπει να κρατήσουμε τον ασθενή ήρεμο. Ακριβώς! Δεν υπάρχει τίποτα πιο χαλαρωτικό για τα αυτιά από ότι τα τραγούδια των Φαλενών. Κατεβαίνει τα βουνά όλο χαρά. Κατεβαίνει τα βουνά όλο χαρά. Έχω κάτι άλλο να σου πω. Αν δεν σ' άρεσε αυτό, ο Σουζάνα, δεν σε θέλω πια. Είμαι καουβόι και περνάω μια χαρά. Και τώρα για τη μύτη. Λοιπόν, η μύτη σου ξεχωρίζει τα τριαντάφυλλα από τα πόδια σου. Γι' αυτό έχω ένα άρωμα δίπλωμα. Η αρωματοθεραπεία χρησιμοποιεί διαφορετικές μυρωδιές για να ηρεμήσει το πνεύμα και το σώμα. Και βέβαια η αρωματοθεραπεία δεν είναι καθόλου φτηνή. Δεν είναι μόνο πιεσμένος, αλλά και κουρασμένος. Πρέπει να αλλάξουμε τη διαιτά του και τις διατροφικές του συνήθειες, εντάξει? Λίγο χαμομήλι θα ηρεμήσει τα νεύρα σου. Ορίστε, τι καλό παιδί. Και τώρα λίγη βιταμίνη Β. Θυμηθείτε, μην πάρετε πολλές γιατί μπορεί να σας πιάσει αλλεργία. Δεν το πιστεύω ότι είναι ακόμη σφιγμένος. Γι' αυτό και θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το μηχάνημα. Βοηθά τον ασθενή να καταλάβει πόσο μη χαλαρωμένος είναι, μετρώντας τους παλμούς του και διοχετεύοντας ηλεκτρική ενέργεια. Γαργαλιέται, άρα δουλεύει. Εντάξει,
Τώρα που πύρωσε, θα πύρε λιγάκι νομίζω, θα ηρεμήσει πολύ μα πολύ ευκολότερα. Και τώρα θα χαλαρώσουμε τους μύες σου. Γι' αυτό θα χρησιμοποιήσουμε την τελευταία μου εφεύρεση. Το μηχάνημα με τις μπουνιές του Φον Drake. Θα πατήσω το κουμπί και ο ασθενής θα απολαύσει ένα υπέροχο χαλαρωτικό ξύλο. Μασάζ. Ακούστε το υπέροχο χαλαρωτικό ξύλο. Δεν είναι φοβερό. Προσφέρει πολλά πολλά είδη μασάζ. Το μασάζ κεφτές. Το μασάζ σούσι. Το μασάζ μπρέτσελ. Και το αγαπημένο μου, το μασάζ οριγάμι. Νομίζω ότι τακτοποιήσαμε αυτή την άσχημη πάπια. Ω, αυτή η δουλειά είναι πάρα μα πάρα πολύ αγχωτική. Έτσι θα σας δείξω πως χαλαρώνει ένας μεγάλος καθηγητής. Και τίποτα, μα τίποτα δεν με χαλαρώνει όσο ένα όμορφο παζλ. Βλέπετε, έφτιαξα αυτό εδώ και δεν ξέρω καν τι είναι. Κοιτάξτε, ηρέμησε ήδη. Υπέροχο! Ωραία να επιστρέψουμε στην πάπια τώρα. Όταν όλα αποτυγχάνουν, καταλήγουμε στο βελονισμό. Κανονικά, χρησιμοποιούμε μία βελόνα κάθε φορά. Αλλά είναι πολύ χρονοβόρο. Γι' αυτό ο καθηγητής χρησιμοποιεί το θάλαμο του βελονισμού. Μερικές φορές απαιτείται ένα κίνητρο για τον ασθενή μας. Αυτός κι αν είναι χαλαρός τύπος. Τώρα που η θεραπεία ολοκληρώθηκε, θα αφήσουμε τον ασθενή να επιστρέψει στο οικείο του περιβάλλον για να δει πόσο πολύ ηρέμησε. Ο ασθενής είναι ήρεμος, ήσυχος και συγκεντρωμένος και όλα αυτά χάρη στην απίστευτη ιδιοφύη μου θεραπεία. Κοιτάξτε, επιστρέφει για να με ευχαριστήσει. Είτε το πιστεύετε είτε όχι, ήταν πολύ χαλαρωτικό. Μπράβο! Υπέροχα! Και τη φοβερή εμφάνιση του Γουίλι! Έλατε κυρία Πάπια, η εκπομπή τελειώνει! Πού είναι το τραπέζι μας? Έχουμε πρόβλημα με τον υπολογιστή, δεν ξέρουμε που κάθεστε. Ωραία! Τέλεια! Πού καθόμαστε? Για να δω. Η Νοτάμπο δεξιά και ο Μπάμπι αριστερά. Η Σταχτομπούτα, η Κρουαέλα και η Γιονάτη από κοντά. Η Δασμίζη πλάστο Τζίνι, λες ο Αλατίν Αλίτη, μιλάω Μίτερ Πάς, η Τίκερ Μέλ και η Λέιντι στον Αλίτη. Να, ο Λούμιερ μπροστά μας και ο Κόξμορς είναι εκεί. Είναι η καλή μας Ντάνη και είναι φτά να πάρει ευχή. Δίπλα μας ο Ίκαμπα, ο Μόγκλης και ο Μπαλού. Το κεφάλι ίσως λείπει, όμως βρίσκεται αλλού. Η ωραία κυμωμένη Σίκο ίσως είναι αργά. Και από άλλη μας ταινία τα γνωστά μας γαλλικά. Τιμοκεπούμπα και η Γοργόνα και η Ούρσουλα η κακιά. Και ο Κουάς η Εσμεράλδα δεν σφλερτάρουν τα παιδιά. Ο Κατέκοκης ένα φάει και ο Σμίτ ακολουθάει. Τα αδερφάκια στην παρέα και όλοι τους παίρνουν ωραία. Είδα και την Ποκαχόντας και το Disney τον ίδιο. Είναι φίρμες ο Λετουκίας, τους έβαστούμε λίγο. Ο Κάπελας και Λίκη, η Βασίλισσα και ο Μάτος. Γλωστήλας είναι όλοι και ο Κέισι, τώρα Νάτος. Και ο Κρύλος και ο Τζεπέτο και ο Πινόκιο εκεί. Και σε εκείνο το τραπέζι μια φάλε να έχω δει. Ηρακλής και Φιλοκτήτης και ο Άδης ο κακός. Και ο Βασιλιάς Αρθούρος καλή ευγένη σαφώς. Ο Σίμπα, ο Μουφάσα, ο Ραφίκη και ο Σκάρ. Τα τρία γουρουνάκια, ο Ιάγος και ο Τζαφάρ. Ο Ρομπέν, το Δασόν, Κρίκη, Μουσου και Μουλάν. Ο Λεφού και ο Γκαστόν ήρθαν όλοι για να φαν. Τα τρελά ο Λαγκουάν, δείτε εδώ όμως το παρόν. Και όπως θα θυμάστε όλοι είναι ο Έντι Μάκη Τζον. Ελέφαντες λαγός της Αρκούδας ο αδερφός. Τα σκυλιά της Δαλματίας ήρθαν όλα τους σαφώς. Ο Γίγας τσιμπεντέκοντας την Κάγκα είναι ο Ρο. Είναι ο Τίγρης, το Γουρουνάκι και ο Βίν είναι θαρό. Έτσι έχουν τα πράγματα.
Λοιπόν, Μίκη, νομίζω ότι ξεκαθαρίσαμε ποιος τα ξέρει όλα. Φυσικά ο καθηγητής Λούντβιχ φον Ντρέικ. Απάντησες όλες σου τις ερωτήσεις. Δώσ' μου το βραβείο. Μη βιάζεσαι, δεν τους είπες όλους. Χα, ξέχασες έναν. Τι, αυτό αποκλείεται. Ποιον, ποιον ξέχασε ο καθηγητής? Ποιον, εσένα. Ω Θεέ μου. Χα, παιδιά, αυτό ήταν για σήμερα. Αλήθεια, από πού ξεκίνησε όλο αυτό είπαμε? Μίλη, θέλεις να πάμε για πίτσα? Υπάρχει μόνο μία απάντηση σε αυτό. Φυσικά. Πού θέλεις να πάμε? Δεν ξέρω, πού θέλεις να πάμε? Αυτό σε ρώτησα κι εγώ. Μη ρωτάς εμένα, δεν ξέρεις πού θέλεις να πάμε. Όχι, δεν ξέρω τίποτα. Εντάξει, δεν πειράζει. Είναι ωραίο να μην τα ξέρεις όλα. Η μεταγλώτηση έγινε στο στούντιο Sierra Post με σκηνοθετική επιμέλεια Ηλία Πλακή. Ακούστηκαν οι ηθοποιοί Πέτρος Σπυρόπουλος, Γιώργος Χατζηγεωργίου, Χρύσα Παπαδοπούλου, Κλεοπάτρα Ροντήρη, Τάσος Κωστής, Ελπινίκη Σερβού, Ακίνδυνος Γκίκας και Ηλίας Πλακίδης. Εδώ στεγιά χωρέψεις αντρελή, περνάμε καλά στην παρέα αυτή.